Χαίρετε και καλώς ήρθατε σε μία ακόμα εκπομπή The Hustlers by Athletic Square. Είμαι ο Χρήστος Ποριάζογλου, μαζί μου για μία ακόμα εβδομάδα ο Λευτέρης Τσαχουρίδης και σήμερα θα συζητήσουμε τόσο για τον αγώνα της Εθνικής με τη Γεωργία, όπου το εθνικό συγκρότημα δεν κατάφερε να πάρει την πρόκριση στα Euro, όσο και για την επανέναρξη του πρωταθλήματος, play-outs, play-off, για το μπάσκετ, για τις τελευταίες αγωνιστικές της EuroLeague και άλλα πολλά. Λοιπόν, Λευτέρη, θα ξεκινήσουμε φυσικά με τον μεγάλο αγώνα της Εθνικής Ελλάδας, όπου φιλοξενήθηκε στη Γεωργία, αλλά γνώρισε τον αποκλεισμό στα πέναλτι με 4-2. Ε, πώς σου φάνηκε εσένα ο αγώνας και τι μπορεί να σημαίνει αυτό για την επόμενη μέρα στην Εθνική Ελλάδας? Θεωρώ ότι σίγουρα σε όλους άφησε μία πικρή αυτό το αποτέλεσμα. Ο διάβας της εθνικής μας απέναντι στις ομάδες όπως το Λουξεμβούργο, το οποίο αποκλείστηκε μεν από την Γεωργία και εν τέλει κατέληξε να παίξει με Γεωργία και Καζακστάν, διεκδικώντας αυτήν την δεύτερη ευκαιρία μέσω της καλής πορείας που είχαμε κάνει στο Nations League για να πάρουμε την πρόκληση στο Euro 2024. Φαινόταν ότι θα είναι εύκολος, καθώς είχαμε δει την Εθνική Ελλάδος να στέκεται επάξια απέναντι σε ομάδες όπως ήταν η Γαλλία, όπως ήταν η Ολλανδία και να καταφέρνει να παίρνει σημαντικά αποτελέσματα, άσχετα εάν τελικά αυτό δεν κατάφερε να της δώσει την πρόκριση στους ομίλους του Euro του 24 από την φάση των προκριματικών. Εισήλθαμε σε μια φάση η οποία ουσιαστικά μέσα σε 5 μέρες έπρεπε να κρυφθεί εάν τελικά η Ελλάδα θα καταφέρει να πάρει ένα από αυτά τα εισιτήρια ή αν εν τέλει θα παραμείνει για 10η συνεχόμενη χρονιά μακριά από μεγάλη διοργάνωση, όπως και έγινε. Νομίζω σε αυτό το παιχνίδι μιλάμε από τελείως διαφορετική βάση, καμία σχέση με το παιχνίδι στην ΟΠΑΠ Αρένα, όπου βλέπαμε την τεράστια θέληση των παικτών του Πογέτ για την πρόκριση. Δεν ξέρω αν φταίει ότι η εθνική μας ομάδα έδωσε το 100% στο πρώτο παιχνίδι με το Καζακστάν. Παρ' όλα αυτά, σε καμία περίπτωση δεν θύμισε μια ομάδα η οποία ήθελε να πάρει την πρόκριση. Οι Γεωργιανοί έμοιαζε να το θέλουν περισσότερο. Άλλωστε, αυτή η πρόκριση σηματοδότησε και την πρώτη τους είσοδο σε μια μεγάλη διοργάνωση όπως είναι αυτή του Euro. Φάνηκε να το θέλουν περισσότερο. Είχαν και την μεγάλη επιστροφή του Κβαρατσκέλη, ο οποίος βοήθησε αρκετά εντός των 4 γραμμών του γηπέδου. Και ίσως εδώ έρχεται το γεγονός να συζητήσουμε ότι των λάθων κλήσεων που είχαμε πει και την προηγούμενη εβδομάδα. Είχαμε πει ότι είχε κληθεί ο Τζόλης. Είχαμε σχολιάσει λίγο το γεγονός ότι δεν χρησιμοποιήθηκε και παρόλα αυτά, προς μεγάλη μου προσωπικά έκπληξη, τον είδα να κόβεται από την αποστολή για το κρίσιμο παιχνίδι κόντρα στην Γεωργία. Θεωρώ ότι είναι ένας παίκτης όπου με την καλή σεζόν όπου διανύει θα μπορούσε να έχει βοηθήσει περισσότερο στην εθνική ομάδα και όχι απλά να ήταν ένα κομμάτι των κλήσεων που ποτέ δεν πήρε κάποιο λεπτό συμμετοχής παρά τις πολύ καλές εμφανίσεις όπου διαγράφει με τη φανέλα της Φορτούνα Ντίσσελντορφ. Και επειδή η εθνική μας ομάδα δεν κατάφερε να παράγει ουσιαστικά κάποια φάση σε όλη την διάρκεια του 90 λεπτού, η πρώτη ουσιαστική φάση ήρθε κάπου στο 100 με ένα σούτ του Μπακασέτα. Σίγουρα αυτό δείχνει ότι η εθνική μας ομάδα απέτυχε να κάνει αυτό που έπρεπε να κάνει ως φαβορί, δηλαδή να πάρει την νίκη στην κανονική διάρκεια του αγώνα. Το παιχνίδι οδηγήθηκε στα πέναλτι, όπου εκεί γνωρίζουμε ότι όλα είναι ρευστά και εκεί θα λέγαμε ότι επιβεβαιώθηκε και ο άγραφος νόμος του ποδοσφαίρου που θέλει ουσιαστικά την ομάδα που εκτελεί πρώτη να έχει και ένα προβάδισμα για την νίκη. Εν τέλει η Γεωργία κατάφερε να εξασφαλίσει αυτό το προβάδισμα. Φάνηκε εξ αρχής ότι δεν θα πήγαινε καλά η όλη διαδικασία, αφού ο Μπακασέτας, ο εκτελεστής, ο οποίος είναι ο κύριος εκτελεστής των πέναλτι για την εθνική μας ομάδα, δεν κατάφερε να στείλει την μπάλα στα δίκτυα από την άσπρη βούλα και βρεθήκαμε νωρίς σε θέση κυνηγού. Μείναμε εκτός διοργάνωσης για άλλη μια χρονιά. Πλέον τα πράγματα γίνονται πολύ πιο δύσκολα.
καθώς και ο όμιλος μας στο Nations League, όπως έχουμε αναφέρει σε προηγούμενες εκπομπές, θα είναι δύσκολος και σίγουρα δεν προσφέρει τις ίδιες ευκαιρίες για πρωτιά και διεκδίκηση αυτής της δεύτερης θέσης, αυτής της δεύτερης ευκαιρίας, αλλά αυτή τη φορά για το Μουντιάλ. Σίγουρα θα χρειαστεί να περιμένουμε ακόμα κάποιο χρονικό διάστημα. Υπάρχουν ταλέντα τα οποία δεν έχουν κληθεί ακόμα στην εθνική μας ομάδα και πιστεύω ότι αργά ή γρήγορα θα μπορέσουν να κληθούν, όπως είναι ο Βαγιανίδης που βλέπουμε να κάνει εκπληκτικές εμφανίσεις με την φανέλα του Παναθηναϊκού και θεωρώ ότι αργά ή γρήγορα, γιατί όχι, να τον δούμε και να αγωνίζεται και με την εθνική μας ομάδα. Πλέον υπάρχουν αρκετά σενάρια για την επόμενη ημέρα. Η εθνική μας ομάδα θα δώσει ένα φιλικό το οποίο αρχικά θεωρούνταν crash test, αυτό κόντρα στην Γερμανία στις 7 Ιουνίου. Αυτή τη στιγμή θα είναι ένα απλά δυνατό φιλικό για να δούμε την κατάσταση που θα βρίσκεται η εθνική μας ομάδα, χωρίς όμως κανένας να ξέρει την κατάσταση που θα επικρατεί εκείνη την περίοδο στον πάγκο, αφού το συμβόλαιο του Πογέτ ολοκληρώνεται αυτόν τον μήνα και πλέον τα πάντα είναι ρευστά. Οι πιθανότητες δεν είναι υπέρ του οργανού τεχνικού. Κακά τα ψέματα, πριν 2 χρόνια είχε έρθει με στόχο να οδηγήσει την εθνική μας ομάδα στην πρόκριση στο Euro. Ήρθαν κάποιες αναταραχές, δεν ανανεώθηκε ποτέ το συμβόλαιό του και όλα δείχνουν ότι πλέον και μετά την αποτυχία της πρόκρισης στο Euro δεν υπάρχει κάποιος σαφής λόγος ανανέωση του συμβολέου του, αφού ουσιαστικά δεν κατάφερε να πιάσει τον κύριο στόχο που του είχε τεθεί. Πλέον τα σενάρια που ακούγονται είναι πολλά για τον πάγκο της εθνικής μας ομάδας. Ακούγεται ο Γιοβάνοβιτς, ο οποίος γνωρίζουμε όλοι ότι ξέρει πάρα πολύ καλά τα ελληνικά δεδομένα, αφού μην ξεχνάμε ότι είχε καθίσει στον πάγκο του Παναθηναϊκού καταγράφοντας μια ιδιαίτερα αξιόλογη πορεία. Ακούγεται το όνομα του Μανώλη Χιμένεθ, ακούγεται το όνομα του Γιώργου Δόνη, ακούγεται και το όνομα του Μαρίνου Ζουνίδη, οπότε μένει να δούμε σε ποιον θα κάτσει εν τέλει η πύλια, καθώς σε καμία περίπτωση δεν πιστεύω ότι θα μπορούσε η επόμενη μέρα της εθνικής μας ομάδα να βρει και πάλι τον Πογέτη στην άκρη του πάγκου. Ε, Πραγματικά ήταν μια σκληρή ήττα αυτή για την Εθνική Ελλάδας. Αυτό που είπες δεν έδειξε το ίδιο επίπεδο στο παιχνίδι με τη Γεωργία όπως έκανε με το Καζακστάν. Φάνηκε ότι οι Γεωργιανοί ήταν αρκετά πιο καλά οργανωμένοι και κατάφεραν να κλείσουν τους επιθετικούς διαδρόμους της Εθνικής. Πετύχαμε και μερικούς παίκτες σε μια κακή ημέρα και σε αυτό επηρέασε, όπως είπες πολύ σωστά, το προηγούμενο παιχνίδι με το Καζακστάν. Και όσον αφορά τη διαδικασία των πέναλτι, δεν νομίζω ότι πρέπει να. Επειδή αρκετοί έχουν αρχίσει να δείχνουν δάχτυλα στο ποιο φταίει και τι, αυτό θα πρέπει να μείνει πίσω και να εστιάσει το εθνικό συγκρότημα στην επόμενη μέρα. Γενικότερα υπήρχαν πολλές προσδοκίες για αυτή την ομάδα, αλλά δεν τα κατάφεραν, όμως δεν πρέπει να βάλουν το κεφάλι κάτω. Ε, Αρχικό πλάνο είναι η βελτίωση, όχι, συγγνώμη, η επιβεβαίωση του ποιος θα είναι ο επόμενος προπονητής. Αν και να είναι μια καλή προσθήκη για την Εθνική Ελλάδα, η οποία δεν θα προκαλεί διχασμό στο εσωτερικό. Αν και αυτό είναι αρκετά δύσκολο, δεδομένου το πόσο οπαδικά κινούνται οι περισσότεροι φίλοι της Γαλανόλευκης. Τώρα για το ποιος θα είναι ο επόμενος προπονητής είναι λίγο αβέβαιο όπως ανέφερες, υπάρχουν πολλά ονόματα στο τραπέζι. Μένει να δούμε πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση και τι θα γίνει από εδώ και πέρα για το εθνικό μας συγκρότημα. Πριν προχωρήσουμε παρακάτω, θα αναφέρω και τις άλλες ομάδες οι οποίες κατάφεραν να πάρουν την πρόκριση στους ομίλους του Euro από τους υπόλοιπους ομίλους του Nations League. Όπως είπαμε, η Γεωργία κατάφερε να πάρει την πρόκριση από την Ελλάδα. Η Ουκρανία κατάφερε να αφήσει εκτός την Ισλανδία με σκορ 2-1, με τον Μούντρικ της Chelsea να σκοράρει το νικητήριο γκολ στο 84ο λεπτό, ενώ η Ουαλία απέτυχε στην διαδικασία των πέναλτι και έμεινε εκτός του Euro για πρώτη φορά μετά από το 2012, αν δεν κάνω λάθος, και η Πολωνία πήρε το εισιτήριο στην τελική φάση της διοργάνωσης. Πριν προχωρήσουμε στα παιχνίδια του Σαββατοκύριακου, θα κάνουμε και μια παρένθεση λέγοντας ότι αυτές τις μέρες
αυτές τις μέρες έγινε μια σύσκεψη από την ΕΠΟ, με την οποία αποφασίστηκε ότι ο τελικός του Κυπέλλου Ελλάδας θα διεξαχθεί στο Πανθεσσαλικό, οπότε τελικός στον οποίο θα συμμετέχουν Άρης και Παναθηναϊκός, θα διεξαχθεί στο Πανθεσσαλικό του Βόλου για μία ακόμα χρονιά, χωρίς όμως την παρουσία των φίλων. Προκάλεσε κάποιες αντιδράσεις από τις πλευρές των παραγόντων. Μένει να δούμε αν θα επικρατήσει αυτή η απόφαση, αν δεν αλλάξουν τα δεδομένα. Πιθανότατα θα μιλάμε για έναν ακόμα τελικό χωρίς την παρουσία των φίλων των δύο ομάδων. Δεν ξέρω αν έχεις να σχολιάσεις κατά τη Λευτέρη. Σίγουρα είναι αρκετά λυπηρό αυτό που παρακολουθούμε τα τελευταία χρόνια, καθώς δεν είναι μόνο η φετινή χρονιά όπου οι οπαδοί των δύο ομάδων που έχουν φτάσει στον τελικό δεν θα μπορέσουν να παρακολουθήσουν από κοντά τις προσπάθειες των ομάδων τους. Σίγουρα θεωρώ ότι είναι ένα θέμα το οποίο θα πρέπει να ξανασυζητηθεί. Η αλήθεια είναι ότι το τελευταίο καιρό με τα νέα μέτρα που έχουν πάρθει δεν βλέπω να επικρατεί η κατάσταση που επικρατούσε παλαιότερα στα γήπεδα. Ίσως είναι νωρίς ακόμα για συμπεράσματα. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι πλέον, αφού έχουν ληφθεί τα απαραίτητα μέτρα ασφαλείας, θα έπρεπε πλέον κανονικά να επιτρέπεται και η είσοδος των οπαδών σε μια τόσο μεγάλη διοργάνωση που τα τελευταία χρόνια παρακολουθούμε να γίνεται χωρίς οπαδούς, που σίγουρα είναι κάτι το οποίο δεν αρέσει σε κανέναν φίλο του ποδοσφαίρου, να βλέπει να αγωνίζεται η ομάδα του χωρίς να μπορεί να την στηρίξει, πόσο μάλιστα σε έναν τελικό κυπέλου που στην προκειμένη περίπτωση μπορεί για τον Άρη μια κατάκτηση του τροπαίου να σημαίνει όχι μόνο ένα ψυχολογικό μπουστάρισμα, αλλά και ένα εισιτήριο για την Ευρώπη. Εμ, ναι, νομίζω ότι θα πρέπει να υπάρξει μια αναθεώρηση αυτή τη κατάσταση. Πιθανότατα το Πανθεσσαλικό θα είναι ο προορισμό του τελικού. Το ΆΚΑ έχει βγει από τη συζήτηση. Οπότε μένει να δούμε πώ θα κυλήσει τι επόμενε εβδομάδε αυτό το ζήτημα. Ελπίζω να μην έχουμε μια επανάληψη των περσινών συμβάντων, όπου είχαν περάσει πάρα πολλά πράγματα, πάρα πολλέ ιδέε στο τραπέζι και εν τέλει κατέληξε πάλι στο Πανθεσσαλικό. Τώρα θα περάσουμε στους αγώνες του Σαββατοκύριακου, καθώς επιστρέφει το ελληνικό πρωτάθλημα και με play-out το Σάββατο και με play-off την Κυριακή, και λέω να ξεκινήσουμε με τα μεγάλα παιχνίδια των play-off, καθώς την Κυριακή η αγωνιστική ξεκινάει με την αναμέτρηση του Παναθηναϊκού με τον ΠΑΟΚ στις 6 η ώρα. Έχουμε στις 8.30 το ΑΕΚ Ολυμπιακός, καθώς και το Άρης Λαμία. Θα λέω να ξεκινήσουμε καλύτερα με το πρώτο χρονολογικά παιχνίδι, Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ. Εντάξει, υπάρχει μια μεγάλη ανάγκη νίκης για το Παναθηναϊκό για να παραμείνει ζωντανός στο κυνήγι του πρωταθλήματος. Το γεγονός ότι ο Ολυμπιακός αντιμετωπίζει την ΑΕΚ ίσως προσφέρει κάποιο στραβοπάτημα στην Ένωση και αλλάξει ξανά τα δεδομένα για την κορυφή του πρωταθλήματος. Απ' την άλλη, ο Παναθηναϊκός είχε τις επιστροφές των παικτών από τις εθνικές και όλα δείχνουν να πηγαίνουν βάσει προγράμματος. Μένει πέρα από τους τραυματίες Palmer Brown και Magnusson, ο Τερίμ έχει όλους τους παίκτες του διαθέσιμους. Μένει να δει ποιοι λόγω των εθνικών δεν θα είναι διατεθειμένοι να ξεκινήσουν στον αγώνα με τον δικέφαλο. Λευτέρη, κάποια πρόβλεψη για αυτόν τον αγώνα? Ξέρω ότι είναι αρκετά δεν είναι τόσο βέβαιο. Πλέον θεωρώ ότι κάθε παιχνίδι των playoffs δεν θα είναι βέβαιο. Όμως μετά από τις προηγούμενες αναμετρήσεις μεταξύ των δύο ομάδων, πώς θα έβλεπες να εξελίσσεται αυτό το παιχνίδι? Το πρώτο από τα κρίσιμα παιχνίδια που θα έχουμε λοιπόν το Σαββατοκύριακο, όπως είπες, θα είναι το παιχνίδι ανάμεσα στον ΠΑΟΚ και στον Παναθηναϊκό. Σίγουρα ένα αρκετά δύσκολο παιχνίδι και για τις δύο ομάδες, πόσο μάλιστα όταν προέρχονται και από μια διακοπή 2 εβδομάδων λόγω των υποχρεώσεων των παικτών με τις εθνικές τους ομάδες. Τόσο ο Παναθηναϊκός όσο και ο ΠΑΟΚ βρίσκονται αρκετά κοντά βαθμολογικά και σε καμία περίπτωση δεν βολεύονται με μια ισοπαλία, καθώς δεν γνωρίζουν το τι θα συμβεί στο παιχνίδι που θα πραγματοποιηθεί λίγη ώρα αργότερα, τη ΑΕΚ με τον Ολυμπιακό,
όπου μια ενδεχόμενη νίκη του Ολυμπιακού πιθανότατα να ρίξει και πάλι τον Παναθηναϊκό στην τέταρτη θέση. Τα πράγματα είναι αρκετά αριστά, ίσως ο Παναθηναϊκός να έχει ένα μικρό προβάδισμα λόγω της έδρας, παρόλα αυτά σε καμία περίπτωση δεν θα άφηνα εκτός διεκδίκησης τον ΠΑΟΚ. Αν το παιχνίδι ήταν λίγο μετά την πρόκριση του απέναντι στην Δυνάμω, ίσως να έδινε ξεκάθαρο προβάδισμα στον ΠΑΟΚ. Αυτή τη στιγμή όμως, 2 εβδομάδες μετά και όταν μεσολαβεί και ένα παιχνίδι για τον δικέφαλο του Βορρά, τα πράγματα είναι αρκετά δύσκολα. Έχει περάσει ένα χρονικό διάστημα από την περίοδο που σταματήσαμε λόγω των εθνικών και από την περίοδο που επιτεύχθηκε αυτή η πρόκληση που έδωσε σίγουρα ένα ψυχολογικό μπουστάρισμα στον δικέφαλο του Βορρά. Οπότε σίγουρα ένα ενδεχόμενο νίκης του Παναθηναϊκού δεν θα το απέκλεια. Παρ' όλα αυτά, όπως είπα, όλα είναι ανοιχτά και μένει να δούμε στο γήπεδο ποια θα είναι πραγματικά η ομάδα που πιθανότατα θα το θέλει λίγο περισσότερο από τον αντίπαλό τους. Ναι, πραγματικά νομίζω ότι είναι ένα πολύ ασταθές παιχνίδι το Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ. Εγώ θα έδινα ως παράγοντα που θα μπορούσε να επηρεάσει την αναμέτρηση την κούραση των Μπακασέτα και Ιωαννίδη για τον Παναθηναϊκό, οι οποίοι έπαιξαν, έπαιξαν και στα δύο παιχνίδια. Ο Μπακασέτας έβγαλε και τα 120 λεπτά για το τριφύλιο. Ο Ιωαννίδης πέρασε αλλαγή στον αγώνα, όχι για την εθνική, και ο Ιωαννίδης πέρασε ως αλλαγή στην παράταση. Επομένως, δεν ξέρω, νομίζω ότι μια ισοπαλία είναι το πιο πιθανό σενάριο και είναι αυτό που δεν θέλει καμία εκ των δύο ομάδων. Από την άλλη, όπως είπαμε, στις 8.30 η ΑΕΚ θα αντιμετωπίσει τον Ολυμπιακό. Τώρα για αυτό το παιχνίδι είναι εξίσου ασταθές το να κρίνει κάποιος ποιος έχει το προβάδισμα. Η ΑΕΚ έχει αρκετές επιστροφές μετά το διάλειμμα για τις εθνικές. Από την άλλη, ο Ολυμπιακός είναι το άμεσα επόμενο παιχνίδι μετά την πρόκριση επί της Μακάμπη. Δεν ξέρω βέβαια αν το ηθικό των παικτών του Μεντιλίμπαρ παραμένει έτσι ακμαίο όπως ήταν τότε. Παρ' όλα αυτά θα θέλουν να προσπαθήσουν να επανέλθουν και στο κυνήγι του πρωταθλήματος, καθώς βρίσκονται 5 βαθμούς πίσω από την ΑΕΚ και νομίζω ότι μία νίκη είναι μονόδρομος, ιδίως άμα Παναθηναϊκός ή ΠΑΟΚ καταφέρει να νικήσει το άλλο παιχνίδι. Επομένως, ναι, είναι ένα must win παιχνίδι για τον Ολυμπιακό. Εντάξει, να πούμε την αλήθεια, έχει βρεθεί σε τέτοια κατάσταση και πιο μακριά στην πορεία της χρονιάς και κατάφερε να επιστρέψει ξανά στη διεκδίκηση του πρωταθλήματος. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι επειδή στενεύει ο κλειός, θα πρέπει οι παίκτες του Μεντιλίμπαρ να πάρουν αυτό το μεγάλο διπλό απέναντι στην Ένωση. Λευτέρη, εσύ πώς βλέπεις αυτόν τον αγώνα? Σίγουρα είναι ένα αρκετά κρίσιμο παιχνίδι και για τις δύο ομάδες, κυρίως όμως για τον Ολυμπιακό, ο οποίος έχει αποδείξει σαν ομάδα ότι τα τελευταία χρόνια δεν είναι ένας σύλλογος τον οποίο μπορείς να ξεγράψεις εύκολα από την διεκδίκηση του πρωταθλήματος, έστω και αν έχει μείνει αρκετά πίσω. Μας το θύμισε πολύ καλά στην κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος, όπου και επανήλθε δυναμικά να διεκδικήσει το πρωτάθλημα μαζί με ΠΑΟΚ, ΑΕΚ και Παναθηναϊκό. Ίσως το παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό να μην πήγε όπως τα περίμεναν οι φίλοι του Ολυμπιακού. Παρ' όλα αυτά, η ομάδα έχει αποδείξει ότι όταν η μπάλα καίει και όταν καλείται να ρίξει μια τελευταία ζαριά, ξέρει να το κάνει καλά. Το έκανε και στο παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ στην κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος, όπου τα πράγματα ήταν εξαιρετικά κρίσιμα. Οι παίκτες του Μεντιλίμπαρ πήγαν και πήραν εμφατικά την πρώτη τους νίκη σε ντέρμπι, όπως έκαναν και στο παιχνίδι που προανέφερες απέναντι στην Μακάμπη, που πολλοί θεωρούσαν τον Ολυμπιακό ως αποκλεισμένο ήδη από την φάση των 16 του Conference League. Παρ' όλα αυτά ήρθε ακόμα άλλη μια φορά οι παίκτες του Μεντιλίμπαρ να διαψεύσουν τις όποιες φημολογίες τους ήθελαν εκτός, και αυτή τη στιγμή καλούνται να πάρουν το τρίποντο της νίκης, καθώς αυτή τη στιγμή μόνο ένα τρίποντο θα μπορούσε να κρατήσει τον Ολυμπιακό εξίσου θερμά στο κυνήγι της πρόκρισης, καθώς όπως είπαμε, στο κυνήγι της κατάκτησης του πρωταθλήματος μάλλον, καθώς όπως είπαμε το παιχνίδι του Παναθηναϊκού με τον ΠΑΟΚ είναι αρκετά επισφαλές και σίγουρα
ο Ολυμπιακός δεν θα ήθελε να χάσει ακόμα περισσότερο τόσο τον Παναθηναϊκό όσο και τον ΠΑΟΚ, καθώς η τέταρτη θέση δεν του αρκεί. Είναι μια θέση που δεν αρέσει σε καμία ομάδα, καθώς όπως είπαμε και προηγουμένως για τον τελικό κυπέλλο, όπως έχουμε πει και σε άλλες εκπομπές, δεν ξέρουμε αν θα δώσει το ευρωπαϊκό εισιτήριο, οπότε σίγουρα ο Ολυμπιακός, αν δεν φτάσει στην κατάκτηση του πρωταθλήματος, δεν θα ήθελε να τερματίσει στην τέταρτη θέση, γεγονός που ίσως σημάνει ότι την χρονιά που συμπληρώνονται 100 χρόνια από την ίδρυση της ομάδας θα είναι εκτός ευρωπαϊκών διοργανώσεων. Ένα παιχνίδι όπου σίγουρα η μπάλα καίει για τον Ολυμπιακό. Η ΑΕΚ έχει αποδείξει στα τελευταία παιχνίδια και ιδίως μέσα στο 2024, όπου η μόνη της ήττα είναι σε εκείνο το παιχνίδι κυπέλου κόντρα στον Άρη, ότι δεν είναι εύκολο να την κερδίσεις. Μένει να δούμε πώς θα είναι και ο ΙΑΚ και ο Ολυμπιακός μετά την επιστροφή λόγω των εθνικών ομάδων. Παρ' όλα αυτά βλέπω ένα αρκετά ισορροπημένο παιχνίδι που, επειδή θεωρώ ότι θα το θέλουν και οι δύο ομάδες εξίσου, δεν θα απέκλει ακόμα και το ενδεχόμενο της ισοπαλίας, όπου όπως προανέφερα σε καμία περίπτωση δεν βολεύει κανέναν από τους δύο. Ναι, θα έχει τεράστιο ενδιαφέρον. Νομίζω ότι είναι μία από τις πιο κρίσιμες αγωνιστικές και θα υπενθυμίσω εδώ πέρα ότι μέσα στην εβδομάδα θα υπάρχει και μία ακόμα αγωνιστική εμβόλυμη. Οπότε πιθανότατα στην επόμενη εκπομπή μας θα έχουμε μία εντελώς διαφορετική εικόνα του πρωταθλήματος. Ε, Τώρα το τελευταίο παιχνίδι των playoffs είναι το Άρης Λαμία. Ο Άρης από τη μία έχει δείξει ότι ε, που πιστεύαμε ότι θα εστίασε στο κύπελο, αλλά μετά το διπλό επί του ΠΑΟΚ δεν μπορώ να πω ότι δεν θα κάνει ό,τι μπορεί για να πάρει νίκες ακόμα και στα μεγάλα παιχνίδια, πόσο μάλλον στην αναμέτρηση με την Λαμία. Ε, και θα περάσουμε και στα play-out, όπου το Σάββατο ξεκινάνε στις 3 με την αναμέτρηση Πανσεραϊκός Αστέρας Τρίπολης, στις 5.30 Βόλος Κηφισιά, στις 7.30 Πας Γιάννενα Πανετολικός και στις 8 Όφι Ατρόμητος. Εγώ ξεχωρίζω ένα-δύο παιχνίδια από αυτά, Λευτέρη, δεν ξέρω για εσένα. Νομίζω πάνω κάτω τα ίδια θα έχουμε ξεχωρίσει. Ποιο είναι για σένα αυτά το παιχνίδι το οποίο αξίζει περισσότερο από τις αναμετρήσεις των play-out? Σίγουρα φέτος μπορεί να έχουμε μια πολύ καλή εικόνα και από τα play-off και τα μεγάλα ενδιαφέρον, αλλά εξίσου μεγάλο είναι και το ενδιαφέρον τη μάχη που παρακολουθούμε για τα play-out και την μάχη της ουράς, καθώς καμία ομάδα δεν θα μπορούσαμε να πούμε σαφώς ότι έχει καταφέρει να εξασφαλίσει την παραμονή της σε ένα παιχνίδι το οποίο ίσως να κύκλωνα είναι αυτό ανάμεσα σε Πας Γιάννενα και Πανετολικό, καθώς είναι ένα παιχνίδι το οποίο θα δώσει ο Πας Γιάννενα στην έδρα του. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην τελευταία θέση του βαθμολογικού πίνακα και μάλιστα στο -4 από Βόλο και Κηφισιά, όπου βρίσκονται στους 22 βαθμούς, και σε καμία περίπτωση η ομάδα των Ιωαννίνων δεν θα ήθελε να χάσει ένα παιχνίδι κόντρα στον Πανετολικό, ο οποίος και αυτός δεν έχει καταφέρει να εξασφαλίσει την παραμονή του. Έχει μόλις 23 βαθμούς και βρίσκεται και αυτό σε μια εξίσου επισφαλή θέση, οπότε το τρίποντο είναι μονόδρομο για τον Πας Γιάννενα σε αυτό το παιχνίδι, και το άλλο παιχνίδι που σίγουρα θα επέλεγα είναι αυτό του Βόλου με την Κηφισιά, καθώς όπως προανέφερα τόσο ο Βόλος όσο και η Κηφισιά αυτήν την στιγμή ισοβαθμούν στους 22 βαθμούς, και είναι οι δύο ομάδες όπου βρίσκονται ναι μεν πάνω από τον Πας Γιάννενα. Παρόλα αυτά η θέση τους είναι πολύ επισφαλής, καθώς μια νίκη της οποιαδήποτε ομάδας θα σημάνει το να ρίξει την άλλη στη ζώνη του υποβιβασμού. Αυτή τη στιγμή είναι ο Βόλος ο οποίος βρίσκεται στην ζώνη του υποβιβασμού λόγω της διαφοράς ανάμεσα στις δύο ομάδες. Παρ' όλα αυτά η Κηφισιά θα πάει και εκείνη για την νίκη, οπότε θέλω να δω με μεγάλο ενδιαφέρον και αυτό το παιχνίδι, καθώς θεωρώ ότι για την ώρα αυτές οι τέσσερις ομάδες που προαναφέραμε είναι οι τέσσερις ομάδες όπου μέχρι τέλους θα δώσουν τη μάχη για να αποφύγουν τον υποβιβασμό στην Super League 2. Νομίζω ότι ισχύει ότι δύο από αυτές τις τέσσερις θα είναι το πιο κατά πάσα πιθανότητα οι ομάδες οι οποίες θα φύγουν από την πρώτη εθνική. Το παιχνίδι του Πας Γιάννενα και για μένα ξεχωρίζει, είναι ένα must win παιχνίδι, ιδίως άμα σκεφτείς ότι σίγουρα θα απομακρυνθεί κάποια από τις άλλες ομάδες και φυσικά Βόλος στη μεταξύ τους αναμέτρηση, οπότε θα θέλει να πλησιάσει όσο περισσότερο γίνεται η ομάδα των Ιωαννίνων.
Τώρα οι άλλες αναμετρήσεις είναι περισσότερο μια μάχη για την κορυφή, αν και θα ήθελα και Πανσεραϊκός και Αστέρας να δω πώς θα αντιδρούσαν στις προηγούμενες ήττες τους. Ο Πανσεραϊκός στήθηκε 3-0 από τον Πανετολικό εκτός έδρας και ο Αστέρας μέσα στην έδρα του έχασε 0-2 από τον Βόλο. Επομένως, δεν νομίζω ότι γίνεται λόγος για πιθανότητες υποβιβασμού, αλλά για το ποιος θα καταφέρει να τερματίσει πιο ψηλά φέτος στην βαθμολογία των play-out. Και αντιστοίχως το παιχνίδι του Ατρομήτου με τον Όφη. Ο Ατρόμητος πήρε μια μεγάλη νίκη επί του Πας Γιάννηνα στην προηγούμενη αγωνιστική. Ο Όφη έμεινε στο 0-0 με την Κηφισιά και θα έχει ενδιαφέρον να δούμε πώς θα αντιμετωπίσει ο Τραϊανός Δέλλας αυτήν την μεγάλη αναμέτρηση. Πριν φύγουμε από το ποδόσφαιρο, θα πούμε και τις αναμετρήσεις που θα δούμε σε Αγγλία και Ισπανία μέσα στο Σαββατοκύριακο, καθώς έχουμε μεγάλες αναμετρήσεις. Θα ξεκινήσω με την Αγγλία, όπου τα περισσότερα παιχνίδια θα διεξαχθούν το Σάββατο και θα ξεκινήσουμε στις 2.30 με το Newcastle West Ham. Στις 5 υπάρχουν αρκετές αναμετρήσεις με το Bournemouth Everton, Chelsea Burnley, Nottingham Crystal Palace, Sheffield United Fulham, Tottenham Luton. Να αναφέρω εδώ πέρα ότι η Nottingham Forest γνώρισε μείωση αφαίρεση βαθμών, η οποία την έστειλε στην 18η θέση κάτω από την Luton και μέσα στη ζώνη του υποβιβασμού, οπότε θα έχει τεράστιο ενδιαφέρον να δούμε πώς θα αντιδράσει σε αυτή την απόφαση. Στις 7.30 το Σάββατο η Aston Villa θα φιλοξενήσει την Wolves και στις 10 Brentford Manchester United, ενώ την Κυριακή 4 η ώρα Liverpool Brighton και στις 6.30 το παιχνίδι της αγωνιστικής, μια μάχη κορυφής Manchester City Arsenal, σε ένα παιχνίδι που κατά μένα θα κρίνει σε μεγάλο βαθμό την πορεία του πρωταθλήματος για φέτος. Και θα περάσω και στην Ισπανία, όπου ξεκινάει απόψε την Παρασκευή η αγωνιστική. Η Καντί θα φιλοξενήσει την Γρανάδα, μια μεγάλη μάχη για την Καντί, καθώς παλεύει για την παραμονή της και αν καταφέρει να πάρει την νίκη της Γρανάδας πλησιάζει παραπάνω τη 17η θέση. Την Κυριακή στις 3 η Χετάφε θα φιλοξενήσει τη Σεβίλη. Στις 5 και 4 η Αλμερία, μετά την πρώτη της νίκη για φέτος που ήρθε την αγωνιστική πριν το διάλειμμα για τις εθνικές, θα αντιμετωπίσει την Οσασούνα. Στις 7.30 η Βαλένθια θα έρθει αντιμετωπίσει με τη Μαγιόρκα και στις 10 η Μπαρτσελώνα θα φιλοξενήσει την Λας Πάλμας. Και η αγωνιστική η αγωνιστική συνεχίζεται την Κυριακή. Στις 3 η ώρα η Θέλτα θα φιλοξενήσει τη Ράγιο Βαγεκάνο. Η Χιρόνα θα αντιμετωπίσει στις 5 και 4 τη Ρεάλ Μπέτιθ. Η Αλαβές θα έρθει αντιμέτωπη με τη Σοσιεδάδ στις 7.30 και στις 10 η ώρα η Ρεάλ Μαδρίτης θα αντιμετωπίσει την ανερχόμενη Μπιλμπάο του Βαλβέρδε, η οποία Μπιλμπάο εξακολουθεί να μάχεται για τη θέση Champions League και θα θέλει να προκαλέσει κάποιο σοκ στην ομάδα του Αντσελότη. Στις 10 η ώρα τη Δευτέρα κλείνει η αγωνιστική με την αναμέτρηση Villarreal Ατλέτικο Μαδρίτης. Μετά τον αποκλεισμό της και από την Ευρώπη, η Villarreal πλέον θα κάνει ό,τι μπορεί για να διεκδικήσει αυτή την θέση, η οποία θα μπορέσει να την οδηγήσει έστω στο Conference League για την επόμενη σεζόν. Νομίζω ότι κλείνουμε κάπου εδώ από το χώρο του ποδοσφαίρου. Θα περάσουμε στο μπάσκετ και στην Euroliga, όπου ο Ολυμπιακός το βράδυ της Πέμπτης φιλοξενήθηκε μέσα στο Βελιγράδι από την Παρτίζαν και ενώ βρέθηκε μέχρι και με 15, αν δεν κάνω λάθος, βαθμούς να κυνηγάει το παιχνίδι, κατάφερε να το γυρίσει με μια πάρα πολύ δυνατή τέταρτη περίοδο και να πάρει το διπλό 69-74 μέσα στην έδρα της Παρτίζαν και πλέον όλα είναι ανοιχτά και η μοίρα του Ολυμπιακού είναι στα χέρια του Παναθηναϊκού, ο οποίος θα αντιμετωπίσει απόψε στις 9.30 τη Virtus Bologna εκτός έδρας. Λευτέρη, θέλω να μιλήσει και για την αναμέτρηση της Παρτίζαν με τον Ολυμπιακό, αλλά και για το πώς μπορεί να εξελιχθεί αυτή η συγκλονιστική μάχη για play-off, για το πλεονέκτημα έδρας. Πραγματικά έχω δει όλα τα δυνατά σενάρια, μπορώ να δω όλα τα δυνατά σενάρια να πραγματοποιούνται. Σίγουρα ήταν ένα παιχνίδι όπου δεν μπορούμε να πούμε ότι καμία από τις δύο ομάδες πήγαινε αδιάφορα βαθμολογικά, καθώς τόσο η Παρτίζαν κερδόταν για την νίκη με στόχο την είσοδο στην δεκάδα, η οποία θα της εξασφαλίσει μια δεύτερη ευκαιρία για να καταφέρει να πάρει το χρυσό εισιτήριο για την φάση των 8 της EuroLeague. Κάτι τέτοιο δεν επιτεύχθηκε, αν και η Παρτίζαν στο μεγαλύτερο μέρος του αγώνα
ήταν μπροστά στο σκορ και μάλιστα όπως προανέφερες ήταν μπροστά μέχρι και με 15 πόντους. Παρ' όλα αυτά ο Ολυμπιακός κατάφερε να επανέλθει. Είχε αυτή την φορά την τέταρτη περίοδο ως οδηγό που όπως προανέφερες με αυτό το εκπληκτικό 10-28 σερί επιμέρους των Πειραιωτών κατάφερε ο Ολυμπιακός να πάρει μια μεγάλη νίκη, ένα μεγάλο διπλό που σε καμία περίπτωση όπως προαναφέραμε δεν ήταν εύκολο και σίγουρα μια ενδεχόμενη ήττα του Ολυμπιακού αυτή τη στιγμή μπορεί να τον συζητάμε ανάμεσα στις ομάδες όπου θα διεκδικήσουν μέχρι τέλους το πλεονέκτημα έδρας, αλλά μια ενδεχόμενη ήττα ίσως να μας είχε βάλει σε ένα άλλο τρυπάκι συζητήσεων, αυτό του αν θα καταφέρει να πάρει την πρόκριση απευθείας ή αν θα χρειαστεί να μονομαχήσει με τις ομάδες όπου θα τερματίσουν στις θέσεις 7 έως 10. Οι παίκτες του Μπαρτζόκα δεν μας έβαλαν όμως σε αυτήν τη συζήτηση. Ο Γκος αναμφίβολα ήταν ο κορυφαίος παίκτης του Ολυμπιακού εχθές, όπου όταν η μπάλα έκαιγε κατάφερνε να την στέλνει στο καλάθι με τους 17 πόντους όπου σημείωσε. Ήταν ο καλύτερος παίκτης κατά τη γνώμη μου του Ολυμπιακού στο παρκέ, έχοντας μάλιστα και ως άξιο συμπαραστάτη τον Παπα-Νικολάου, όπου έχουμε πει ότι μπορεί να είναι σε μια ηλικία που αργά ή γρήγορα μπορούμε να τον δούμε να εγκαταλείπει τα παρκέ. Παρ' όλα αυτά δείχνει ότι ακόμα έχει δυνατότητες και μπορεί να προσφέρει στην ομάδα. Όπως είπες και εσύ, τα σενάρια της εξασφάλισης του πλεονεκτήματος έδρας είναι πολλά και κυρίως περνάνε από τα χέρια του Παναθηναϊκού, καθώς ένα ενδεχόμενο 2-2 του Ολυμπιακού στις 2 εναπομείνες αγωνιστικές δεν σημαίνει ότι θα εξασφαλίσει και κάποια πρόκριση για τους ερυθρόλευκους, καθώς θα χρειαστεί ο Παναθηναϊκός να χάσει ένα από τα δύο παιχνίδια όπου θα δώσει, καθώς θεωρώ ότι το παιχνίδι με την Άλμπα μέσα στο ΆΚΑ είναι ένα παιχνίδι το οποίο δεν θεωρώ ότι μπορούν να χάσουν οι παίκτες του Αταμάν. Παρ' όλα αυτά, μια ενδεχόμενη είτε στο σημερινό παιχνίδι κόντρα στην Virtus Bologna στην Ιταλία, είτε το παιχνίδι της ερχόμενης εβδομάδας κόντρα στην Bayern στην Γερμανία, ίσως να οδηγήσει σε μια ενδεχόμενη ήττα, την οποία μπορεί να εκμεταλλευτεί ο Ολυμπιακός, καθώς με τις δύο νίκες όπου έχει πετύχει απέναντι στον Παναθηναϊκό υπερτερεί σε ένα ενδεχόμενο ισοβαθμίας, οπότε σίγουρα οι φίλοι των Πειραιωτών περιμένουν με μεγάλη αγωνία να δουν τι θα γίνει σε αυτά τα δύο παιχνίδια του Παναθηναϊκού, όπου από τη μεριά του να πούμε ότι αν καταφέρει να κάνει το 3-3, ίσως αυτό να τον οδηγήσει ακόμα και στην κατάκτηση της δεύτερης θέσης πιθανότατα, που θα σημάνει και μια εύκολη διασταύρωση στη συνέχεια στην φάση των 8 της EuroLeague, εκτός από το πλεονέκτημα έδρας. Για μένα το ιδανικότερο θα ήταν και οι δύο να προκριθούν, να προκριθούν και πλεονέκτημα έδρας. Το χειρότερο είναι η συνάντηση αυτών των δύο ομάδων, του Ολυμπιακού και του Παναθηναϊκού. Η τωρινή βαθμολογία αυτό δίνει, αλλά μένει να δούμε και την αναμέτρηση του Παναθηναϊκού με την Virtus Bologna. Αναφορικά τώρα τα αποτελέσματα της 32ης αγωνιστικής μέχρι τώρα, η Μακάμπι νίκησε με 95-80 τη Βαλένθια, η Ζάλγκιρις πήρε την νίκη 87-73 επί της Αρμάνι Μιλάνο και για μένα θέτει βασική υποψηφιότητα να επανέλθει στη μάχη για τις θέσεις, για τους αγώνες οι οποίοι μπορούν να οδηγήσουν στα play-off. Η Bayern νικήθηκε με στην έδρα της 79-87 από την Barcelona. Όπως είπαμε, ο Ολυμπιακός νίκησε 69-74 την Παρτίζαν μέσα στην Stark Arena. Η Μπασκόνια γνώρισε την ήττα με 76-97 από την Ανατολού Εφές και η Μονακό συνεχίζει το εξαιρετικό της σερί, πλέον είναι στη δεύτερη θέση, νικώντας τη Βιλερμπάν 77-87. Οι υπόλοιπες αναμετρήσεις σήμερα είναι Φενέρ Άλμπα Βερολίνου, Ρεάλ Ερυθρός Αστέρας και Virtus Bologna φυσικά εναντίον του Παναθηναϊκού, με την ομάδα του Αταμάν να είναι πλήρης και έτοιμη να πολεμήσει για το καλύτερο δυνατό σενάριο.
Πριν φύγουμε από το μπάσκετ, να αναφέρω ότι την 1η Απριλίου θα κυκλοφορήσουν και τα εισιτήρια για το προολυμπιακό τουρνουά, το οποίο θα διεξαχθεί στο ΣΕΦ και στο οποίο θα συμμετέχει η Εθνική Ελλάδας. Είναι ένα από τα 4 προολυμπιακά τουρνουά τα οποία θα γίνουν και σε αυτό το οποίο θα γίνει στο ΣΕΦ θα συμμετέχουν και άλλες χώρες όπως είναι η Σλοβενία, η Κροατία, η Νέα Ζηλανδία, η Αίγυπτος και η Δομινικανή Δημοκρατία. Η Ελλάδα έχει στον όμιλό της την Αίγυπτο και τη Δομινικανή Δημοκρατία. Και νομίζω στις 2 Ιουλίου ξεκινάνε οι αναμετρήσεις και θα διαρκέσουν μέχρι τις 7 Ιουλίου όπου θα είναι και ο μεγάλος τελικός. Ε, ωραία. Κάπου εδώ νομίζω ότι μπορούμε να προχωρήσουμε και στο πόλο. Λευτέρη, ο λόγος σε σένα. Είχαμε έντονη αγωνιστική δράση τόσο το προηγούμενο Σαββατοκύριακο όσο και μεσοβδόματα στο πόλο. Ξεκινάω λίγο αναφέροντας ενδεικτικά τα αποτελέσματα όπου καταγράφηκαν την προηγούμενη αγωνιστική, όπου πραγματοποιήθηκε το Σάββατο στις 23 του μήνα. Είχαμε αρχικά για τα παιχνίδια των play-off, το derby ανάμεσα σε ΠΑΟΚ και Παναθηναϊκό, όπου βρήκε τελικό νικητή τον ΠΑΟΚ με σκορ 12-9. Είχαμε και την αναμέτρηση του Απόλλωνας Μύρνης, όπου φιλοξενήθηκε από τον Ιδραϊκό, καταφέρνοντας μάλιστα να πάρει ένα μεγάλο διπλό με τελικό σκορ 8-13. Παίρνοντας τώρα στα play-out, είχαμε τις αναμετρήσεις ανάμεσα σε Εθνικό Πειραιώς και Χ, όπου είδαμε το τελικό σκορ να είναι ισόπαλο 10-10. Από την άλλη πλευρά, μια μεγάλη νίκη κατάφερε να πετύχει ο Ναυτικός Όμιλος Πατρών στη μάχη που δίνει για την παραμονή του στην κατηγορία, αφού κατάφερε να κερδίσει τον Ουραγό Όφθ με 7-13, ενώ την νίκη πήρε και η πρωτοπόρος των play-out, το Παλαιό Φάληρο, που κατάφερε να επικρατήσει με 17 της Γλυφάδας, ενώ κλείνοντας με τα παιχνίδια των play-out είχαμε την αναμέτρηση ανάμεσα σε ΑΕΚ και Χανιά, μια ΑΕΚ η οποία παραπέει φέτος, αφού την βλέπουμε να βρίσκεται στην 7η και προτελευταία θέση του πρωταθλήματος, η οποία και οδηγεί στον υποβιβασμό στην Α2 του Πόλο Ανδρών. Περνώντας λοιπόν στις αναμετρήσεις όπου πραγματοποιήθηκαν μεσοβδόμαδα, είχαμε 3 αναμετρήσεις πάλι για τα play-off σε μια εμβόλυμη αγωνιστική, όπου ο ΠΑΟΚ γνώρισε βαριά, ήταν με 12-22 από τον Απόλλωνα Σμύρνης. Στο ντέρμπι όπου παρακολουθήσαμε ανάμεσα σε Βουλιαγμένη και Ολυμπιακό, ο Ολυμπιακός ήταν αυτός όπου κατάφερε να φύγει νικητής και συνεχίζει αυτό το εντυπωσιακό αείδητο σερί του, ενώ ο Παναθηναϊκός κατάφερε να κάνει την έκπληξη απέναντι στον Πανιόνιο, επικρατώντας με 7-9, ενώ είχαμε και μια αναμέτρηση για τα play-out, όπου ο Εθνικός Πειραιώς κατάφερε να επικρατήσει με 12-7 των Χανίων. Πάμε τώρα στις αναμετρήσεις, όπου θα έχουμε το Σαββατοκύριακο, όπου αρχίζει γενομένης από αύριο. Ο Ολυμπιακός θα αντιμετωπίσει στις 2 τον Ιδραϊκό, ενώ στο επίπεδο των play-out θα έχουμε τις αναμετρήσεις ανάμεσα σε Παλαιό Φάληρο και Χίο επίσης στις 2, Όφη Γλυφάδα στις 4:30 και ΑΕΚ Ναυτικός Όμιλος Πατρών στις 6:30. Και πηγαίνουμε τώρα στις αναμετρήσεις όπου θα έχουμε μεσοβδόμαδα για τις ευρωπαϊκές διοργανώσεις, όπου θα δούμε την ομάδα πόλο των ανδρών του Ολυμπιακού να ταξιδεύει στην Ιταλία, όπου και θα συγκρουστεί με την Μπρέσια, την Ουραγό Μπρέσια αυτή τη στιγμή, στον όμιλο του Ολυμπιακού. Ο Ολυμπιακός καίγεται για την νίκη, με στόχο να μείνει ζωντανό στο κυνήγι της πρόκρισης στα ημιτελικά του Champions League στο πόλο ανδρών. Ενώ να αναφέρω κλείνοντας ότι την Τετάρτη θα έχουμε και μια εξαναβολή σε αναμέτρηση της Βουλιαγμένης με τον Γυμναστικό Σύλλογο Περιστερίου για την φάση των play-off της Α1 Πόλο Ανδρών, μια αναμέτρηση που θα διεξαχθεί στις 6 το απόγευμα. Όμορφα. Κάπου εδώ νομίζω ότι είναι μια πολύ καλή στιγμή να ολοκληρώσουμε την εκπομπή μας, την οποία μπορείτε να βρείτε τόσο στην ιστοσελίδα της Athletic Square, όσο και στις σελίδες στο YouTube και το Spotify. Ήμουν ο Χρήστος Ποριάζογλου, ήταν ο Λευτέρης Τσαχουρίδης. Από εμάς να έχετε πολύ καλή συνέχεια.